Άκου να θυμίσουμε τώρα. Ήταν ο Πέρσης και ήταν και ο Πρόπερς. Πώς τα λέω κατεργιάρης. Εγώ και την κοιλιά, εγώ και τους κοιλιακούς μου. Πω. Λοιπόν, ήτανε και να σου πω και ένα άλλο τώρα. Ήτανε 1 η ώρα, πήγε 2 και κούμπος. Πω γέλιο που το ρίχνουμε. Ελάτε. The Muppet on the Muppet Show tonight. It's time to put on makeup. It's time to dress up right. It's time to raise the curtain on the Muppet Show tonight. Why do we always come here? I guess we'll never know. It's like a kind of torture To have to watch the show. Για τα λεφτά τα κάνεις όλα, για τα λεφτά δε μ' αγαπάς. Μα θα έρθει κάποτε η ώρα και δεν θα ξέρεις που χρωστάς. Για τα λεφτά τα κάνεις όλα. Αρχίζει το μάτς, αδειάσαν οι δρόμοι, η ώρα ζυγώνει. Αρχίζει το μάτς, αρχίζει το μάτς, ερήμος η πόλη, τρέχατε κι αρχίζει το μάτς. Όπου γουστάρω να βλέπω κασκόλ, να βλέπω σημαίες να μπαίνουνε γκολ. Πώς μας ενώνει και πώς μας δονεί του Διακογιάννη η φωνή. Έλα μαμά, πού είσαι? 1 ώρα περιμένω. Ναι, να σου πω, θέλω να μου φέρεις το αρκουδάκι μου, γιατί τα βράδια δεν μπορώ να κοιμηθώ. Μου λείπει πολύ. Μήπως είσαι η μαμά μου? Δεν έχει έτσι. Σίγουρα. Μήπως είναι κάπου εδώ? Σου είπα, δεν είναι εδώ. Μήπως μου κάνετε καμιά έκπληξη? Σου είπα, πήγαινε στην ομάδα, δεν έχει έτσι. Μα πριν λίγο με πήρε τηλέφωνο. Είπαμε, δεν ήρθε, πήγαινε πάνω. Θα το πω στη μαμά μου. Να είμαι πρίγκιπας, να είμαι και αλήτης, να είμαι και απρόβλεπτος σαν μετεωρίτης, να είμαι γλυκός και τρυφερός, μα κάπου να είμαι και επιθετικός. Να είμαι κύριος, να είμαι και μαντιάκι, αλλά κι υπακούω δικό σου στρατιωτάκι. Να είμαι απλός και αληθινός, μα απ' τους άλλους να είμαι διαφορετικός. Εντάξει, δεν ζητάς και πολλά. Ο τέλειος άντρας, ο άντρας ο σωστός, ο πρόστιχος, ο έξυπνος, ο γοητευτικός. Ο τέλειος άντρας δεν είναι πουθενά, γι' αυτό κάτσε μαζί μου και μη ζητάς πολλά. Ο τέλειος άντρας, ο άντρας ο σωστός, ο πρόστιχος, ο έξυπνος, ο γοητευτικός. Ο τέλειος άντρας δεν